Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας ξεχωριστός πλανήτης, ο Καραβοπλανήτης. Είναι ένας ορθογώνιος πλανήτης, στον οποίο υπάρχει θάλασσα από σιρόπι φράουλα και στεριά από κέικ, σοκολάτα, όπου φυτρώνουν cupcake και σοκοφρέτα. Σε αυτόν τον πλανήτη κατοικούν υποπόταμοι, οι οποίοι οδηγούν τα καράβια, δεινόσαυροι με 6 κεράλεις, υπτάμενα μυρμήγκια με φτερά και υπόλοιπες με 3 κεφάλια. Για να μεταφερθούμε σε αυτό το πλανήτη, να πάρουν υπτάμενα ηλιακά λεωφορεία, τα οποία οδηγούνται μόνα τους. Πιο περίεργο είναι ότι υπάρχουν δρόμοι, ενώ τους λες που να σε πάνε, αυτοί σε πηγαίνουν κάπου αλλού. Στον πλανήτη μας, που τον λένε Star, ζουνε, τρώνε μαγικά παγωτά, φράουλες, μανιτάρια και λουλούδια. Στον πλανήτη μας υπάρχει πάγος, μαγικά αστέρια και φεγγάρι. Στα αστέρια μπορείς να κάνεις μια ευχή. Στον πλανήτη μας μπορείς να έρθεις με πυράβλους και με υπτάμενες μαγικές καρδιές. Μπορείς να κολυμπήσεις στη μαγική θάλασσα και να βλέπεις τα αστέρια. Όσοι έρχονται στον πλανήτη μας είναι χαρούμενοι, ενθουσιασμένοι και αγαπημένοι. Θα περιμένουμε να έρθετε στο πλανήτη μας, ανεπομονούμε να σε δούμε. Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε ένας πλανήτης που τον έλεγαν 67, ο Παράδεισος. Σε εκείνον τον πλανήτη ζούσαν πολλά γατάκια, κάποιοι άνθρωποι και ένα πλάσμα που είχε σχήμα 67. Σε αυτόν τον πλανήτη υπήρχε μια θάλασσα από οξύ που έλαμπε και άλλαζε χρώματα κάθε βράδυ. Τα παιδιά ήταν πολύ χαρούμενα γιατί δεν υπήρχαν σχολεία, μόνο σπίτι. Ο πλανήτης αυτός βρισκόταν στις πύλες του Παραδείσου και είχε φτερά αγγέλων. Ακόμη υπήρχαν άγγελοι που βοηθούσαν και τους ανθρώπους και τα γατάκια. Μόλις τα γατάκια νιαούριζαν, εμφανίζονταν τροφή. Για να πας σε αυτόν τον πλανήτη, χρειάζεσαι Ένα πύραυλο.